Περίμενε. Θα μας πει τώρα ο Γιώργος τι κάναμε τις τελευταίες 4 ώρες. Εντάξει, είδαμε τα αποδυτήρια των διαιτητών. Πήγαμε μέσα στα αποδυτήρια των διαιτητών. Πήγαμε στο... από εκεί πέρα που μπαίνουν οι ομάδες, που θα περπατήσουν παίκτες για να μπουν μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Μας πιάσανε εκεί. Εκεί μας πιάσανε, η αλήθεια είναι. Αναγκαστικά και πήγαμε σε ιατρείο για να βάλει επίθεσμο ο Αλέξης, ο οποίος ήδη τον έχεις. Τον έχεις, τον φοράς. Φοράς τον επίθεσμο, ρε Κολομπαρά, λέγε. Ρε Κολομπαρά, φοράς τον επίθεσμο. Αυτό είναι. Πήρα χάπια για τον πόνο. Πόναγε ο άνθρωπος. Μας αναρωτιόντουσαν ανώτατοι αξιωματούχοι της FIFA τι στο διάλογο κάνουν θεατές που να ξέρω ότι δεν είχαν και στήρι θεατές σε εκείνον τον χώρο. Τέλος πάντων, τελικά εδώ είμαστε μια ώρα πριν το τελικό. Θα διαλέξουμε τώρα. Κάτσε, κάναμε ένα ντου μας πιάσανε. Αφού πήγαμε μας πιάσανε. Αφού πήγαμε μας πιάσανε. Στο δεύτερο όμως δεν υπήρχε περίπτωση να μην μας αφήσουν και εδώ είμαστε. Μας ζητάγανε $1.500 πριν τον αγώνα. Πού τα βάλουμε.